Λοιπόν, σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτό εδώ το σακουλάκι για πλυντήριο που υποτίθεται ότι πλένει παπούτσια χωρίς να καταστρέφονται. Δεν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει, οπότε δεν ξέρω τι θα γίνει. Στο τεστάρουμε μαζί. Έχω εδώ ένα ζευγάρι γυναικείες υφασμάτινες παντόφλες που, να μην κρυβόμαστε, έχουν φάει τη ζωή τους. Είναι λερωμένες, έχουν πατηθεί, έχουν κάνει τον κύκλο τους μέσα στο σπίτι και ήρθε η ώρα να δούμε αν σώζονται. Δεν είναι σκληρά παπούτσια, δεν έχουν σόλα βαριά ή κάτι ευαίσθητο, οπότε είναι μια καλή πρώτη δοκιμή για το σακουλάκι. Ξεκινάμε με κάτι ήπιο γιατί δεν θέλω να ρισκάρω με αθλητικά από την αρχή. Αν πάει καλά αυτό το πείραμα, μετά βλέπουμε και για τα δύσκολα. Τις βάζω μέσα, κλείνω καλά το φερμουάρ, φαίνεται σταθερό και πάμε να το βάλουμε στο πλυντήριο. Θα βάλω πρόγραμμα στους 30, χωρίς στύψιμο και λίγο απορρυπαντικό. Ελπίζω να μην βγουν κομμάτια, ούτε οι παντόφλες, ούτε το πλυντήριο. Και τώρα περιμένουμε. A few moments later. Ωραία, τελείωσε. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, δεν φαίνονται να έχουν πάθει κάτι. Είναι καθαρές, δεν ξεκόλλησαν, δεν ξεφτύσαν. Και το σακουλάκι μια χαρά, ούτε τρύπες ούτε τίποτα. Πρώτη εντύπωση θετική. Για παντόφλες τουλάχιστον φαίνεται να δουλεύει. Θα το δοκιμάσω και με άλλα παπούτσια και άμα γίνει καμιά καταστροφή θα σας το δείξω. Για την ώρα πάντως thumbs up.